Γεια σας παιδιά, εδώ Μυρτώ και σήμερα θα κάνω ένα βίντεο με φάρσες. Λοιπόν, ελπίζω να πετύχουν γιατί δεν είναι πολύ μέσα τώρα που ξέρετε το χάβουνε και αυτό. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Επίσης θέλω να σας κάνω και μια μικρή ενημέρωσούλα. Πάμε να δούμε ποιοι είναι μέσα. Λοιπόν, θα κάνω σε αυτή σίγουρα. Λοιπόν, ας αρχίσουμε αυτή. Λοιπόν, γιατί αυτά τα χαβιά όλα τις έχω κάνει πάρα πολλές φάρσες. Και όχι, αυτή δεν την ξέρω καν. Λοιπόν, να δούμε θα απαντήσει γιατί και αυτή είναι πολύ καλή μου call. Αυτό τώρα πριν λίγο μιλούσαμε και της έλεγα ότι την αγαπώ πολύ και αυτά και βλακίες και το που λένε όλοι. Αλλά ναι, και τώρα δεν ξέρω αν θα με πιστέψει. Λοιπόν, όταν θα απαντήσει κάποια θα σας πω bye. Λοιπόν, μου κάνει ένα και τι κάνω. Λέει σε όλους να κάνω unsubscribe. Κατάλαβε τώρα. Κατάλαβες. Και έλεος, γιατί τι σου έκανα. Θα τις γράψω ό,τι να τις γράψω. Λοιπόν. Λοιπόν, λέει δεν έχω πει κάτι. Τι είπε εγώ. Θα έχω μάθει. Φόβρα φίλε, όλοι ψάρια ξέρω. Τι έπαθες. Τι έπαθα. Να τα κάνω. Αλλά τώρα. Τι έπασε τώρα, μισό λεπτάκι γιατί... πια πώς την λένε. Εντάξει, δεν το παρατραβάω άλλο, γιατί στεναχωριούνται μωρέ. Σου λέω δεν έχω πει κάτι μέρες και έχω να μπω σε 10 μέρες. Να τις γράψω και αυτήν στο ίδιο γιατί βαριέμαι τώρα. Αυτή δεν μιλάει. Λοιπόν, κάτσε να δούμε τι θα πει και αυτή, γιατί... όχι. Τέλος πάντων. Λοιπόν, συνεχίζουμε το βίντεο. Συγγνώμη. Λοιπόν, λέει, με κοσμοχώρια σε ονόμα, λέει, sorry, γλυκ, θα σε πλακώσω μωρή, χαχα, sorry, χαχα, ρε βρω, το τρόμαξα.
Ρε χαζή. Και μετά μου λέει 17-8 με το αγάπη. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα την επόμενη. Πώς θα τη βρω, θα το ανοίξω. Λοιπόν, θέλω να κάνω αυτή. Αλλά θα κάνω μόνο σε αυτή και μετά θα κλείσω το βίντεο γιατί, πώς το λένε, έκανα σημείο πριν και άρχισα και με έβρεζε, γι' αυτό δεν είναι πολύ καλό να κάνουμε. Τώρα δεν θα μιλάω πολύ σε chat, λοιπόν θα το σβήσω. Επίσης θέλω να κάνω μία αναφορά ναι, μία αναφορά σε ένα άτομο που θέλω. Λοιπόν, επειδή πρέπει να πάω κάπου τώρα, τώρα αυτή τη στιγμή, θα κλείσω το βίντεο γιατί δεν προλαβαίνω άλλες φάσεις και μπορεί να κάνω και δεύτερο part. Bye!